Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Η ελληνική τηλεόραση του Λονδίνου έχει καλεσμένο σήμερα τον αντιδήμαρχο κύριο Βαγγέλη Κατσαρά. Θα μάθουμε πόσο ωραία κύλησε η σεζόν στην Ομορφινάξο και το σχεδιασμό του καλοκαιριού 2022. Πολύ ενδιαφέρον. Σύντομα κοντά σας. Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Καταρχήν να ευχαριστήσω και εσάς και τη δουλειά την οποία γίνεται εκτός Σαντορίνης και εκτός Ελλάδος, αν θέλετε. Η επίδαυρος είναι μια χαρά. Καλή σας μέρα. Είμαστε πάρα πολύ ωραία εδώ στα ευλογημένα και μοναδικά μετέωρα. Πάμε να δούμε τι γίνεται στην πανέμορφη λίμνο. Ή το Τζάντε ή το φιόρο του Λεβάντε. Περιμένουμε να μας πεις τι χρώμα υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Μύκονο. Κύριε Χριστίδη, να σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την φιλοξενία. Είναι ιδιαίτερα συγκινητικό το ότι μπορούσαμε να επικοινωνήσουμε με τόσο κόσμο που έχει ελληνική καταγωγή στο Λονδίνο. Κυρία Δήμαρχε, καλημέρα. Τι κάνετε, πώς είναι η Καλαμάτα σήμερα? Οι κάτοικοι της Μεγάλης Βρετανίας αντιπροσωπεύουν ένα σημαντικό ποσοστό επισκεπτών. Η φιλοξενία για μας θεωρείται υποχρέωση. Είμαστε Έλληνες. Είμαστε εδώ και σας περιμένουμε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το βήμα που μας δώσατε. Διασκέδαση, φιλοξενία, κουζίνα, παραλίες και άλλα πολλά. Μείνετε συντονισμένοι. Κύριε Αντιδήμαρχε, γεια σας. Πώς είστε και πού σας βρίσκουμε? Καλημέρα σας. Εδώ από Νάξο, εδώ το όμορφο νησί των Κυκλάδων. Εντάξει, σήμερα είναι μια καλή μέρα, στο πούμε, λίγο αεράκι. Έχουμε, το συνηθίζουμε εδώ οι Κυκλάδες να έχουμε λίγο αέρα. Έχουμε και τις μικρές Κυκλάδες, φυσικά. Και σε γενικές γραμμές, εδώ είμαστε στο αποκαλό καιρό πλέον. Σεπτέμβριος μήνας, καλός μήνας. Όλα σιγά σιγά μπαίνουν σε μια σειρά. Ο κόσμος επιστρέφει στα κράτη που ήρθαν για να επισκεφτούν τη χώρα σας. Και σιγά σιγά βλέπουμε να προχωράμε, να σχεδιάζουμε το καινούριο έτος, το 2022, για να μπορέσουμε να προλάβουμε. Πώς περάσατε φέτος τις διακοπές σας? Φέτος ήταν μια πάρα πάρα πολύ καλή χρονιά, γενικότερα για τον τουρισμό. Ξεκινήσαμε λίγο υποτονικά τον Απρίλιο, Μάρτιο, γιατί δεν είχαν ξεκαθαρίσει ακόμα το πώς θα ταξιδέψει ο κόσμος. Η Ελλάδα ήταν ακόμα στο κόκκινο και αυτό που λέγαμε ότι έπρεπε να φύγει από το κόκκινο για να μπορεί να εμπιστεύεται οι επισκέπτες που θα έρχονταν στον προορισμό μας. Όταν και πέσανε τα κρούσματα, είδαμε ότι ο κόσμος ανταποκρίθηκε. Ήταν και το άνοιγμα της Αγγλίας τότε και τα άλλα κράτη βέβαια που δώσανε το πράσινο φως. Οπότε η χρονιά κινήθηκε πάρα πολύ καλά, ιδιαίτερα από τα μέσα Ιουλίου, εκεί αρχές του μέσα Ιουλίου μέχρι και τέλη Αυγούστου. Περάσαμε, να σας πούμε, και τα επίπεδα του 2019 σε εκείνο το διάστημα. Βέβαια, στο γενικό σύνολο θα πάμε στο ποσοστό που λέγαμε ότι θα είμαστε γύρω στο 60% του 19, γύρω στο 60-70% του 19, πιστεύω ότι θα κλείσουμε κάπου εκεί, γιατί ταμείο λέμε κάνουμε στο τέλος και ταμείο δεν έχουμε κλείσει ακόμα. Κλείνουμε τέλη του Οκτώβρη, γιατί τα περισσότερα ξενοδοχεία εδώ στο νησί μας είναι εποχιακά, οπότε η σεζόν και τελειώνει τέλη του Οκτώβρη. Βέβαια, ο Σεπτέμβριος, οφείλω να ομολογήσω, είναι ένας εξίσου καλός μήνας. Δεν έχουμε τόσο πολύ τους Έλληνες, γιατί εδώ το νησί της Νάξου ανεβαίνει κυρίως και με την ελληνική αγορά. Είναι ένας ιδιαίτερα θελκτικός προορισμός ως την ελληνική αγορά. Και αυτό αποδεικνύονταν και από τα παλαιότερα χρόνια και πόσο μάλλον τώρα και με τα χρόνια του κοροναϊού, και πέρσι μας στήριξαν, αλλά και φέτος για άλλη μια χρονιά. Φυσικά είχαμε και Άγγλους και Αμερικάνους και πολλούς Γάλλους, όλα τα κράτη. Τώρα αυτό το διάστημα που έχουν φύγει οι Έλληνες, έχουν μείνει οι ξένοι, οι οποίοι υπήρχαν κάποιες, ας το πούμε, κάποιες ακυρώσεις, γιατί πάλι έτσι το επιδημιολογικό φορτίο έχει ανέβει λίγο στην Ελλάδα, αλλά όχι τόσο πολύ που περιμέναμε ότι ενδεχομένως με κάποιες ανακοινώσεις που έγιναν με το CDC από την Αμερική και από κάποιες άλλες χώρες, μήπως είχαν περισσότερες ακυρώσεις. Ευτυχώς πάει καλά. Ο Σεπτέμβριος δηλαδή θα κινηθεί σε γενικά καλά επίπεδα. Κύριε Αντιδήμαρχε, αρκετοί χαρακτηρίσαν το φετινό καλοκαίρι πιο δύσκολο από το περσινό. Για σας, για τον τουριστικό προορισμό το δικό σας της Νάξου, πώς κλείνει η χρονιά, με θετικό ή αρνητικό πρόσημο? Κοίτα,
αυτό που είπα και πριν, ταμείο θα κάνουμε τέλειο Οκτώβριο. Αυτή τη στιγμή είμαστε με θετικό πρόσημο τους μήνες του Ιουλίου και Αυγούστου. Επειδή όμως σαν ξεκινάμε από τον Απρίλιο, εκεί θα έχουμε στο γενικό σχέδιο θα έχουμε αρνητικό πρόσημο, όχι μόνο η Άξος, αλλά όλοι οι Ελλάδες, γιατί δεν θα δώσουν τελικοί μήνες. Οι τελικοί μήνες θα δούμε τώρα, για τον Σεπτέμβριο και τον Οκτώβριο. Πιστεύω ότι αν ξεκίναγε σωστά η χρονιά από την αρχή, δηλαδή γι' αυτό πρέπει να είμαστε ιδιαίτερη προσεκτικοί και για το 2022, και να κρατιούμαστε να μένουμε στο πράσινο, γιατί ο κοροναϊός δεν πρέπει να τελειώσει άμεσα. Θα έχουμε και την επόμενη χρονιά. Και αυτή τη χρονιά που θα διανύουμε θα έχουμε το ίδιο πράγμα. Εδώ πρέπει να είμαστε έτσι προσεκτικοί. Όσο δείχνουμε ασφάλεια προς τον έξω, προς τα εκτός χώρας κράτη και παραμένει η χώρα μας σαν πράσινη χώρα, τόσο πιο γρήγορα και πιο εύκολα θα έρχεται και νωρίτερα ο τουρισμός. Αυτό είναι πλέον με την κοροναϊό εποχή, αυτό είναι. Παλαιότερα κάναμε τον προγραμματισμό μας, ξεκινάμε Απρίλιο με Οκτώβριο. Πλέον τα τελευταία χρόνια ποντάρουμε πολύ και στις κρατήσεις, δηλαδή πέρσι και φέτος και στις κρατήσεις τελευταίας στιγμής. Γιατί υπήρξαν και κρατήσεις τελευταίας στιγμής. Εντάξει. Και επειδή οι ξένοι ανέκαθεν δεν ήταν τόσο της τελευταίας στιγμής όπως τους Έλληνες, γινόταν πάντοτε γίνεται ένας προγραμματισμός τους. Εγώ νομίζω ότι σαν χώρα πιστεύω ότι θα τα πάμε καλά. Το έχω αποδείξει άλλο στο παρελθόν και νομίζω ότι το 2022 θα είναι μια εξίσου καλή χρονιά και ακόμα καλύτερη από το 2021. Ελπίζουμε. Από τις χώρες που προσδοκούσατε, τελικά είχατε επισκεψιμότητα και σε τι ποσοστό? Ναι. Κοίτα, οι Αμερικάνοι ταξίδεψαν, περιμέναμε μεγαλύτερα ποσοστά, να σου πω την αλήθεια. Τώρα τα ποσοστά δεν μπορώ να τα διευκρινίσω. Σίγουρα ήταν καλύτερα σε σχέση με πέρσι, λιγότερο καλά σε σχέση με το 19. Οι Γάλλοι ανέβηκαν σε πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό. Οι Γάλλοι, οι Άγγλοι. Και οι Έλληνες, φυσικά οι Έλληνες άγγιξαν τα υψηλότερα ποσοστά εδώ. Τώρα, κυρίως για ποσοστά, ας πούμε, το πόσο έφτασαν εδώ, με ακριβείς αριθμούς δεν γνωρίζουμε, αλλά ωστόσο υπήρξε, για να δώσω έτσι μια μέση πληρότητα, μια πληρότητα μάλλον, σε σχέση με τον Αύγουστο, έφτανε, ας πούμε, να αγγίσει τον Αύγουστο και το 100% της πληρότητας σε αρκετές ημερομηνίες. Συμπεριλαμβάνω βέβαια και μονόπλατα δίπλα, έφτανε πολλές φορές να αγγίξει και το 100%. Ο Σεπτέμβριος είναι λίγο πιο χαμηλά, σε ποσοστά δηλαδή μπορούμε να τον κατατάξουμε γύρω στο 60% περίπου, ας το πούμε. Κάπου εκεί έχουμε φτάσει. Σε μεμονωμένες περιπτώσεις ενδεχομένως η πληρότητα σε κάποιες ξενοδοχειακές μονάδες να αγγίζουν και σε μεγαλύτερα ποσοστά, αλλά ένας μέσος όρος περίπου, είναι περίπου γύρω στο 60% αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Τώρα, ο Οκτώβριος δεν ξέρουμε πώς θα κινηθεί, έχει λιγότερο κίνηση. Θα δούμε. Αλλά αυτό που θέλω να καταλάβει ο κόσμος επί της ουσίας είναι ότι η χρονιά ήταν γενικά η καλύτερη χρονιά. Γενικότερα, σαν νησί και σαν προορισμοί, γιατί εμείς σαν Άξος έχουμε και τις μικρές Κυκλάδες, Ηρακλιά, Κινούσα, Κουφονής και Δονούσα, ανήκουν στο Δήμο Άξου. Και αυτό που θέλω έτσι να καταλάβω είναι ότι εμείς και πέρυσι τη χρονιά του κοροναϊού είχαμε δείξει, είχαμε κρατήσει πολύ ασφαλή προορισμό το νησί μας και τα μικρά νησιά, αλλά και φέτος ακόμα καλύτερα, δηλαδή η ασφάλεια και τα ξενοδοχεία και η εστίαση, τηρούσαμε όλους τους κανόνες ασφαλείας και υγιεινής που προέβλεπε η νομοθεσία. Ακόμα, ύστερα από πιέσεις, εμείς αρχικά δεν θέλαμε να υπάρξει ξενοδοχείο καραντίνα στους προορισμούς που δεν είχαν διεθνή αεροδρόμια. Εμείς ήταν και ένα πάγιο αίτημά μας να υπάρξει ξενοδοχείο καραντίνας, γιατί δεν είμαστε ενδοχώρα η οποία μπορεί να μετακινηθεί. Αυτός ήταν και ο σκοπός που το αναπτύξαμε. Δεν είμαστε ενδοχώρα που μπορείς να πας το αυτοκίνητο σε ένα ξενοδοχείο αναφοράς. Αλλά το νησί εδώ διέθετε και ξενοδοχείο καραντίνας, το οποίο αυτό βέβαια ήταν ασφαλής και για τον ίδιο τον ταξιδιώτη. Επόμενος εδώ και ξέροντας ότι ίσως να είναι ένα ενδεχομένως υποψήφιο κρούσμα, να υπήρξε και ανάλογη μεταχείριση. Και έτσι και γινόταν.
Επίσης εδώ είχαμε και καθημερινές, καθημερινή μονάδα, κινητή μονάδα, εγκατεστημένη εδώ στο νησί από τον ΕΟΔΗ, το οποίο παρήχε καθημερινά rapid test σε όλους τους ταξιδιώτες. Εκτός από τα ιδιωτικά είχαμε και, και από τον ΕΟΔΗ, το οποίο ήταν δωρεάν για τους ταξιδιώτες. Και ήταν πολύ σημαντικό, γιατί και αυτό ήταν ακόμα ένα συν στην λιγότερη ταλαιπωρία στον ταξιδιώτη, το να φύγει μετά και να πάει στον επόμενο προορισμό για να ταξιδεύσει. Είχαμε προβλέψει δηλαδή και σε αυτή την περίπτωση, εκτός από τους ιδιώτες που είχαν ένα ποσό να πληρώσει ο κόσμος, και τα δωρεάν διάθεση των rapid test. Σωστά. Μετά το φετινό δύσκολο καλοκαίρι, με το COVID να βασανίζει ακόμη την κοινωνία, τον τρίτο εμβολιασμό, τα πρόσθετα μέτρα που θα αρχίσουν από 13 Σεπτεμβρίου, βλέπετε ένα ομαλό χειμώνα για την Άξο? Πώς νομίζετε, κύριε Αντιδήμαρχε, θα αντιδράσει ο κόσμος? Κοιτάξτε να δείτε, ο κόσμος έχει κουραστεί, εγώ αυτό έβλεπα φέτος. Ότι ο κόσμος κουράστηκε, έχει κουραστεί με όλη την κατάσταση αυτή της πανδημίας. Εμείς από την πλευρά μας προσπαθούμε να πιέσουμε το να ολοκληρωθούν, γιατί και εδώ τα ποσοστά, ναι μεν έχουμε περάσει το 50-55%, αλλά ακόμα χρειαζόμαστε ακόμα ο κόσμος να ανταποκριθεί στον εμβολιασμό. Γιατί έτσι με τα μέτρα που εξαγγέλνουν θα βλέπουμε για άλλη μια χρονιά πάλι η εστίαση θα αντιμετωπίσει το μεγαλύτερο πρόβλημα, και όχι μόνο η εστίαση, γιατί αυτά τα μέτρα αν ισχύσουν και ας πούμε ο κόσμος θα πρέπει αναγκαστικά στο να είναι όλοι εμβολιασμένοι, επηρεάζει και αρνητικά, γιατί κάποιοι οι οποίοι θέλουν να ταξιδέψουν, θέλουν να έρθουν στο νησί ή γενικότερα, θα πρέπει να έχουν εμβολιαστεί. Εφέτος είχαν τη δυνατότητα και με rapid test να ταξιδέψουν. Οπότε φαντάζομαι ότι ο μονόδρομος είναι πλέον ο εμβολιασμός. Ο κόσμος, εντάξει, το έχει καταλάβει και νομίζω ότι και με τις δικές μας παροτρύνσεις να ολοκληρωθεί για να μην ξανά άλλη μια χρονιά μπούμε σε αυτή τη διαδικασία, κλείσει άνοιξη που δεν είναι ούτε για την οικονομία, αλλά ό,τι και για τους ίδιους τους πολίτες που ζουν και στην Ελλάδα, αλλά και στην Άξο εδώ πέρα. Εμάς, εντάξει, το χειμώνα είναι ένας προορισμός, ο οποίος, εντάξει, δεν είμαστε τόσο τουριστικός προορισμός, γενικότερα, οπότε κάπως εμάς μας επηρεάζει με το κλείσιμο, αλλά σε γενικότερες γραμμές, επειδή είναι off-season, ας το πούμε, έχουμε μια διαφορετική ψυχολογία του χειμώνα, οπότε θέλουμε να υπάρξει ο εμβολιασμός, συμφωνούμε και όλα αυτά, αλλά δεν είναι τόσο. Εμείς πρέπει να είμαστε έτοιμοι, σκεφτόμαστε πάντα με γνώμονα την επόμενη χρονιά. Οπότε αυτοί οι οποίοι πρέπει να εμβολιαστούν και πρέπει να ολοκληρωθεί αυτό, πρέπει να γίνει έτσι ώστε την επόμενη χρονιά να είμαστε σαν προορισμός, γιατί διαφορετικά σαν προορισμός έτοιμοι να αποδεχτούμε τον κόσμο. Η πανδημία άλλαξε συνήθειες, άλλαξε την καθημερινότητά μας, τον τρόπο ζωής μας. Πιστεύετε ότι άλλαξε και τον τρόπο επιλογών διακοπών από τους τουρίστες μας? Φυσικά. Αυτό που λέτε ότι η πανδημία άλλαξε τον τρόπο ζωής μας είναι γεγονός. Πλέον πηγαίνουμε συγκεκριμένα, χτες είχα πάει σε κάποια βάφτιση και δεν μπορείς ούτε να χαιρετηθείς με έτσι ούτε αγκαλιάσματα, τίποτα. Αυτά τελειώσαν, αυτά έχουν περάσει στο παρελθόν. Δηλαδή πλέον δεν βλέπεις τον άλλον, δείχνει συγγνώμη και φοβάσαι ότι κάτι έχει. Λοιπόν, ναι, αλλάξαν φυσικά. Εγώ αυτό που παρατήρησα με την αυτή είναι προτιμήσανε προορισμούς οι οποίοι ήταν λιγότερο δημοφιλείς. Όχι ότι η Νάξο δεν είναι δημοφιλής προορισμός, είναι, αλλά δεν είναι Μύκονος, Σαντορίνη, για παράδειγμα, που εκεί ο κόσμος είναι ανεξέλεκτος, γίνεται χαμός. Οπότε προτιμήσανε προορισμούς σαν και εμάς, που τους θεωρούσαν και πιο ασφαλείς. Γιατί ερχόμενοι εδώ ξέρουν ότι είναι μεγαλύτερο το νησί. Παρέχουμε την ασφάλεια και από νοσοκομιακή κάλυψη και καθημερινά έχει και δρομολόγια πλοία αεροπλάνα. Και βλέπουμε ότι αλλάξαν όλες τις ισορροπίες. Οι ξένοι, είδαμε ηλικιακές ομάδες μεγάλες, οι οποίες αυτοί εν ολίγης χάθηκαν, μπορώ να πω, δηλαδή δεν το συζητάμε πέρσι, αλλά και φέτος ακόμα τέτοιες ηλικιακές ομάδες πάλι δεν κατάφεραν να έρθουν διακοπές, δηλαδή έχουν έρθει σε χαμηλά ποσοστά, που φανταστείτε ότι αυτή κυρίως, αυτή η ηλικιακή ομάδα από 60 και πάνω,
60, 70, 80, ερχόντουσαν κυρίως σε χαμηλή σεζόν. Ήταν κυρίως φυσιολάτρες, γιατί εμείς εδώ προάγουμε και την... και τον εναλλακτικό τουρισμό και κυρίως τη χαμηλή σεζόν, γιατί αυτός ήταν ο στόχος μας, το να διευρύνουμε την τουριστική σεζόν. Και αυτό παρατηρήθηκε ότι με τα χρόνια του κοροναϊού διάφορα όλες αυτές τις ισορροπίες και εμείς η σεζόν μας να έχει συρρυκνωθεί. Αυτά ήταν γιατί χάθηκαν κάποιες ηλικιακές ομάδες. Αυτός ήταν και ένας από τους λόγους. Τώρα θα σας κάνω μια άλλη ερώτηση. Πώς θα ετοιμαστείτε για την επόμενη καλοκαιρινή σεζόν? Ποια είναι η καινούργια στρατηγική σας? Λοιπόν, εμείς κάθε χρόνο εμείς έχουμε μια ομάδα η οποία δουλεύει εδώ για το, από πίσω για το Δήμο Νάξου και Μικρών Κυκλάδων. Προσπαθούμε να συμμετέχουμε σε όλες τις τουριστικές εκθέσεις, τις διεθνείς τουριστικές εκθέσεις. Πέρυσι το είχαμε πετύχει, είχαμε κάνει με virtual εκθέσεις. Δυστυχώς, διαζώσεις δεν μας έχει δοθεί ακόμα η ευκαιρία. Δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθεί φέτος. Πάντως προσπαθούμε να βρισκόμαστε σε όλες αυτές τις διεθνείς εκθέσεις και εκτός αυτού έχουμε κάνει μια καμπάνια η οποία μέσω των social media κάθε τρεις φορές την εβδομάδα παίζουμε και διαφορετικά, δηλαδή τη μία για τη γαστρονομία, την άλλη για τη θάλασσα, την άλλη για τους, φυσιολάτρες και ούτω καθεξής. Δηλαδή κρατάμε σε εγρήγορση συνεχώς τους ταξιδιώτες και επίσης καλέσματα κυρίως σε δημοσιογράφους, bloggers, οι οποίοι είναι σημαντικό αυτό που λέω πολλές φορές ότι πρέπει να έρθουν στον προορισμό μας, γιατί πρέπει να έρθουν να δουν τι πουλάνε. Ένας δημοσιογράφος το αναλύσει τηλεφωνικά είτε με Skype, αυτά δεν, αν δεν έρθεις να δεις τι προσφέρει αυτός ο προορισμός, να καταλάβεις, να το νιώσεις βαθιά μέσα σου, δεν μπορείς να το πουλάς. Αυτός λοιπόν είναι στόχος μας εμάς και καλούμε κάθε χρόνο δημοσιογράφους από διάφορα μέρη του κόσμου να έρθουν εδώ να απολαύσουν και το νησί μας και τον ήλιο θάλασσα και το καλό φαγητό μας. Έχουμε ετοιμάσει καμπάνιες οι οποίες αυτό που είναι σημαντικό είναι αυτό που θα ονομάσουμε είναι το ζήσε την εμπειρία. Δηλαδή κάθε εποχή του χρόνου το νησί μας παράγει τα πάντα. Ακόμα και τώρα βγάζουμε το κρασί που βγάζουμε τα σταφύλια, τα πατάμε, κάνουμε τα πατήματα. Εμείς έχουμε κάνει ειδικό θεματικό τουρισμό που θα προωθούμε ξεχωριστά για να ξέρει ο άλλος, γιατί αυτό που σας είπα ότι ο σκοπός μας είναι να δουλέψουμε για 365 μέρες το χρόνο. Οπότε κάθε εποχή του χρόνου τώρα κάνουμε τα πατήματα, τα τραβάμε. Μετά έχουμε τα λιμαζέματα, το τυρακί που κάνουμε, όλες τις εκδηλώσεις γενικά. Λίγο μας τα χάλασε και πάλι ο κοροναϊός, πάλι τα έχουμε όλα, γιατί θα γινόντουσαν και περισσότερες εκδηλώσεις. Είναι ένα νησί που έχει και εκδηλώσεις και στην μουσική παράδοση. Είμαστε ένας μεγάλος προορισμός, έχουμε πολλούς καλλιτέχνες από εδώ το νησί μας. Τέλος πάντων, εμείς έχουμε κάνει ένα ποτμπουρί και θεματικά και ειδικά, αλλά και όλο μαζί για να πούμε πάρτο, αυτή είναι η Νάξος. Σε 1,5 λεπτό δες τι είναι και έλα θεματικά να δοκιμάσεις, να τα δεις ξεχωριστά τι μπορεί να κάνεις. Αυτές είναι οι στόχοι μας, οι σκοποί μας, το πότε πρέπει να κινηθούμε. Ελπίζω ότι είμαστε αισιόδοξοι ότι θα πάμε καλύτερα από τη φετινή χρονιά. Δηλαδή βλέπουμε τη διάθεση του κόσμου, γιατί τυχάνει και μιλάω και με συνάδελφους ξενοδόχους και βλέπουμε ότι η διάθεση του κόσμου και για το 22 φαίνεται δυναμικά αρχικά. Αλλά επειδή ποτέ δεν μπορείς να προβλέψεις κάτι, ελπίζουμε να πάνε όλα καλά και να πάει καλά. Εκτός αν γίνει κάτι απρόπτου, όπως και αυτό με τον κοροναϊό, κανείς δεν το περίμενε, κανείς γύρισαν όλα τούμπα, ελπίζουμε ότι δεν θα υπάρξει αυτό στο μέλλον ξανά. Πρόσφατα διαβάσαμε ότι η ενεργεία στη χώρα μας τρέχει με υψηλά ποσοστά στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τι γίνεται στο νησί σας και στην περιφέρειά σας? Πώς νομίζετε πρέπει να παρέμβει το κράτος ή προτίθεστε εσείς σε τοπικό επίπεδο να κάνετε κάτι? Κοιτάξτε, η ανεργία, ειδικά πέρσι είχαμε θέματα, πολλοί κόσμοι δεν δουλεύουν γιατί πολλά ξενοδοχεία δεν άνοιξαν. Είχε βέβαια δοθεί, είχε μεριμνήσει το κράτος το να παρέχει κάποια χρήματα, κάποια σε μορφή επιδότησης σε αυτούς οι οποίοι δεν δούλεψαν, δεν κατάφεραν να δουλέψουν. Φέτος ξεκινήσαμε το να παίρνουμε το προσωπικό. Οφείλω να ομολογήσω ότι στην αρχή ήμασταν όλοι λίγο μουδιασμένοι, γιατί παίρνοντας κάποια άτομα δεν ξέραμε πώς θα πάει η χρονιά. Προσπάθησες να γεμίσεις όλες τις θέσεις εργασίας που χρειαζόσουν
Αλλά σε πολλές φορές έπαιζες και οριακά για να μην έχεις πρόβλημα ώστε να όταν θα, αν δεν μπορεί να μην χρειαζόντουσαν. Βέβαια, αυτό αποδείχθηκε εντελώς διαφορετικό. Εμείς εδώ στην Άξο, στα νησιά μας, να ξέρετε ότι έχουμε πρόβλημα στην έβρεση προσωπικού. Όσο και να σας φαίνεται περίεργο, ειδικά για εφέτος, θέλαμε περισσότερα άτομα για να δουλέψουν. Δεν ξέρω τώρα το κράτος, εγώ αυτό που είχαμε προτείνει γιατί η χρονιά δεν ξέραμε πώς θα έχει εξελιχθεί και λέγαμε αντί σε μορφή ανεργίας που παρήχανε στους εργαζόμενους να παρέχανε σε μορφή επιδότησης στον εργοδότη, το να δίνει τη δυνατότητα και να προσλάβει, γιατί έτσι εγώ θα είχα τη δυνατότητα ανάλογα πώς θα πήγαινε η χρονιά, θα έλεγα ότι παίρνω για τον κάθε υπάλληλο π.χ. 300 ευρώ με επιδοτή, οπότε εκεί που πρέπει να πάρω 5, θα πάρω άλλους 2, οπότε δίνοντας μια μορφή επιδότησης θα έπαιρνα και κάποιους παραπάνους. Είναι μια σκέψη, ας πούμε, την είχαμε προτείνει κιόλας. Θέλω να πιστεύω ότι η Ελλάδα, γενικά τα νησιά, είναι κυρίως κυρίως εποχιακές οι δουλειές. Είναι εδώ. Φέτος πήγα τις σχέσεις καλά, δούλεψε ο κόσμος, δούλεψαν ενώ και οι εργαζόμενοι και με το χειμώνα που τους μπαίνουν και στο Ταμείο Ανεργίας, νομίζω του χρόνου θα πάνε καλά. Λίγο αυξήθηκαν βέβαια οι εισφορές με τις εθνικές συλλογικές συμβάσεις και τις συμβάσεις εργασίας με τους ξενοδοχείου υπαλλήλους. Αλλά αυτό επηρεάζει κυρίως αστικές πόλεις και όχι τόσο στα νησιά, γιατί... Συγγνώμη, δεν σας άκουσα, κύριε Αντιδήμαρχε. Λέω, κυρίως επηρεάζει με την Εθνική Συλλογική Σύμβαση, επηρεάστηκαν κυρίως με τις αυξήσεις των εισφορών και των μισθών. Κυρίως επηρεάστηκε τα αστικά κέντρα, οι μεγάλες πόλεις γενικότερα, αλλά εμείς σε γενικές γραμμές στα νησιά, επειδή είναι δύσκολο το να βρει προσωπικό και οι μισθοί είναι και ανάλογοι. Εννοώ δηλαδή σε υψηλότερα. Αυτά που υπήρχαν, κυρίως επηρεάζονται τα ξενοδοχεία που δουλεύουν όλο το χρόνο, γιατί πολλές φορές και με τις αυξήσεις των μισθών είναι και πολύ δύσκολο να ανταποκριθούν, να ανταπεξέλθουν. Για όλο τον χρόνο συζητάμε. Συζητάμε εποχιακά. Είχε δουλειά, δούλεψε ο κόσμος, δούλεψαν οι. Αυτό και είναι λογικό. Γιατί είναι ανάλογα με την προσφορά και τη ζήτηση. Άμα δεν βρει προσωπικό, αυξάνεσαι το μισθό. Οπότε οι μισθοί για εμάς ήταν OK. Αλλά σε μεγάλες πόλεις αντιμετωπίζουν πρόβλημα ως προς το χειμώνα. Πολύ σωστά. Το διαδίκτυο και η προβολή μέσα από αυτό είναι σήμερα το νούμερο ένα προωθητικό μέσο για την προβολή κάθε τόπου και κάθε τουριστικού προϊόντος. Εσείς έχετε κινηθεί προς αυτή την κατεύθυνση? Βεβαίως. Εμείς κινούμαστε κάθε χρόνο πλέον προς αυτή την κατεύθυνση. Το διαδίκτυο, πραγματικά αυτό που λέτε, είναι το α και το ω πλέον. Η πληροφόρηση περνάει τόσο γρήγορα και προσπαθούμε, εμείς τώρα κάνουμε και μια καμπάνια, ξεκινάμε και κάνουμε και φωτογράφηση, καινούργια φωτογράφηση, όχι ότι δεν έχουμε, είχαμε φωτογράφηση, αλλά κάνουμε, γιατί αυτό που λέμε ότι μια εικόνα είναι 1000 λέξεις και αυτό που λέμε ότι η πληροφόρηση περνάει πάρα πολύ γρήγορα, ειδικά στο διαδίκτυο, αυτό είναι και γι' αυτό έχουμε δώσει και ιδιαίτερη έμφαση και στα social media και στα social media, αλλά και σε όλα ζωντανές μεταδόσεις που προσπαθούμε να έρθουμε σε επαφή με διάφορα κανάλια και live, ας πούμε, το να δείξουμε σε real time τι μπορεί να κάνει ο άλλος εδώ. Δηλαδή μεθαύριο που θα έχουμε, ας πούμε, τα πατητήρια για τα σταφύλια ή ξέρω εγώ για να βγάλουμε τη ρακή, θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε και live με κάποια κανάλια ή εθνικής εμβέλεια ή του εξωτερικού, και εμείς μπορούμε να κάνουμε αν έχετε το χρόνο, να δείτε πώς γίνεται η διαδικασία, γιατί στον άλλον μένει εικόνα. Δεν είναι τόσο πλέον, έχουμε ξεφύγει από την εποχή που πέραμε και διαβάσαμε ένα βιβλίο με τόσο αυτά, κυρίως μένει εικόνα. Βλέπεις την εικόνα και λες
θα πάω εκεί. Βλέπεις το τυρί που στο πλασάρουν με ένα ωραίο τρόπο που το βλέπεις και λες θέλω να πάω να δω να το φάω. Και θέλω, αυτό που δίνουμε έμφαση είναι το ζήσε την εμπειρία. Αυτό είναι σημαντικό. Ζήσε, δηλαδή ο κόσμος πλέον θέλει να έρθει όχι μόνο να κάνει το μπάνιο του, αλλά να έρθει να κάνει και 2-3 πράγματα. Γιατί φανταστείτε ότι για μας είναι αυτονόητο το να παράγουμε μία ντομάτα και να τη βάζουμε, να τη φυτεύουμε, να παίρνουμε την ντομάτα. Για κάποιον στο εξωτερικό που ζει μέσα σε πόλη, μπορεί να νομίζουν ότι η ντομάτα βγαίνει από ένα εργοστάσιο. Οπότε αυτό εμείς πάμε να περάσουμε στον κόσμο, ότι εδώ είναι όλα φυσικά, είναι όλα organic, δεν έχουμε, είναι όλα organic, δεν έχουμε την ούτε φάρμακα, προσπαθούμε όλα να είναι... γιατί παράγουμε εδώ τα πάντα. Αυτό που ήθελα να τονίσω, ότι η Naxos είναι και στον αγροτικό τομέα, είναι προς το πρωτογενή τομέα. Παράγουμε γραβιέρα, τυρί, τυριά, πολλά τυριά, ανθότυρα, τα πάντα. Έχουμε εγώ πρόβατα και βοηθή, κρέας, παραγωγή της πατάτας 2 φορές το χρόνο. Παράγουμε πατάτα Naxos, καλύτερη πατάτα. Δηλαδή είναι ένας ευλογημένος τόπος. Πρέπει να έρθετε να το δείτε. Κάνουμε κάλεσμα και στους τηλεθεατές σας. Δεν θα μπορούσα να παραλείψω τις ευχαριστίες μας από την Ελληνική Τηλεόραση του Λονδίνου για την ωραία φιλοξενία που δώσατε στον κύριο Γιώργο Χατζόπουλο και Γιώτα Δημητρίου. Επίσης, να ευχαριστήσουμε και το ξενοδοχείο Princess of Naxos. Μόνο καλά λόγια έχουμε να πούμε για το τυροκομείο αγροτικού συνεταιρισμού, διότι οι δικοί μας άνθρωποι, η κυρία Γιώτα και ο κύριος Γιώργος Χατζόπουλος, ήταν στο τυροκομείο, παρακολουθούσαν την παραγωγή. Είναι φανταστικό αυτό που γίνεται. Και τέλος, ευχαριστούμε πάρα πολύ την εταιρεία CJET με το καταπληκτικό σκάφος, το Champion, που διασχίζει το Αιγαίο. Κύριε Αντιδήμαρχε, θα ήθελα να δώσετε μία μοναδική πληροφόρηση για το 2022. Εμείς για το 2022 η ευχή μας είναι να φύγει ο κορονοϊός, να μην υπάρχει αυτή η λέξη. Να ελευθερωθούμε που λέμε. Έτσι δηλαδή, να ελευθερωθούν όλες οι χώρες. Να είναι πλέον όπως ήταν παλιά. Είναι μια ευχή όλη μας. Εμείς πάντοτε σαν προορισμοί γενικότερα, αλλά και σαν ξενοδοχείο, προσπαθούμε ο κόσμος και μέσα στις επόμενες καμπάνιες που θα κάνουμε, το αμέσως επόμενο διάστημα το έχουμε σχεδιάσει και θα βγάλουμε και αναρτήσεις, είναι για όσους κάνουν αυτό να δίνουμε κάποιες εκπτώσεις. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε τουλάχιστον για την off-season, θα ανακοινωθεί για να μπορούμε να τραβήξουμε κόσμο τη χαμηλή σεζόν. Οπότε σε επόμενο μέρος, κρατήστε 2 πράγματα. Ένα, να είμαστε όλα καλά, να πάμε καλά. Και το δεύτερο, θα υπάρχουν ειδικές εκπτώσεις, κυρίως για Απρίλιο-Μάιο, για να μπορέσουμε να τραβήξουμε και τον κόσμο να επιλέξει το νησί της Νάξου και όχι μόνο το νησί της Νάξου, αλλά και τον Κάγκη Κλάδο που εκπροσωπούμε. Αυτά όλα θα τα διευθυντήσουμε και όπως ξέρετε, πάντα έχετε δίπλα σας την Ελληνική Τηλεόραση του Λονδίνου που θα σας στηρίζει στην καινούργια σεζόν. Κύριε Αντιδήμαρχε, θέλω να σας ευχαριστήσω για την ωραία συζήτησή μας που είχαμε, για την ωραία πληροφόρηση που μας δώσατε για την Naxos και σας εύχομαι ό,τι το καλύτερο για σας και για το νησί σας. Σας ευχαριστώ και εγώ πολύ και αυτό που είπα και στην αρχή, έχετε ανοιχτή πρόσκληση να έρθετε όποτε θέλετε στο νησί μας, να τα δείτε και εσείς από κοντά. Και τα χαιρετίσματά μου στο Λονδίνο, γιατί είχα περάσει τα 4 χρόνια της ζωής μου εκεί στο Λονδίνο. Ωραία. Είχα σπουδάσει στο Λονδίνο και πραγματικά αγαπημένος προορισμός. Ελπίζουμε να αλλάξουν τα πράγματα, να γίνουν διασώσεις και τον Νοέμβριο να καταφέρουμε να έρθουμε κοντά σας και να τα πούμε και από κοντά. Ευχαριστώ. Η πόρτα μας ήταν ανοιχτή για εσάς. Να είστε πάντα καλά. Καλό απόγευμα. Καλό σας απόγευμα. Γεια σας, γεια σας. Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Καταρχήν να ευχαριστήσω και εσάς και τη δουλειά την οποία γίνεται εκτός Σαντορίνης και εκτός Ελλάδος, αν θέλετε. Η Επίδαυρος είναι μια χαρά. Καλή σας μέρα. Είμαστε πάρα πολύ ωραία εδώ στα ευλογημένα και μοναδικά μετέωρα. Πάμε να δούμε τι γίνεται στην πανέμορφη Λίμνο. Ή το Τζάντε ή το Φιόρο του Λεβάντε.
Περιμένουμε να μας πεις τι χρώμα υπάρχει αυτή τη στιγμή στη Μύκονο. Κύριε Χριστίδη, να σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την φιλοξενία. Είναι ιδιαίτερα συγκινητικό το ότι μπορούσαμε να επικοινωνήσουμε με τόσο κόσμο που έχει ελληνική καταγωγή στο Λονδίνο. Κυρία Δήμαρχε, καλημέρα. Τι κάνετε, πώς είναι η Καλαμάτα σήμερα? Οι κάτοικοι της Μεγάλης Βρετανίας αντιπροσωπεύουν ένα σημαντικό ποσοστό επισκεπτών. Η φιλοξενία για μας θεωρείται υποχρέωση, είμαστε Έλληνες. Είμαστε εδώ και σας περιμένουμε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το βήμα που μας δώσατε. Διασκέδαση, φιλοξενία, κουζίνα, παραλίες και άλλα πολλά. Μείνετε συντονισμένοι.